Πες μου. Οκ. Άρα, γεια σας, εγώ είμαι η Δονή. Είναι 14 του Απρίλη. Είμαστε προεκλογική περίοδο, το σημειώνουμε αυτό για να το ξέρουμε. Βρισκόμαστε στο λιμάνι του Πειραιά. Κάνει πάρα πολύ κρύο. Έχω βγει έτσι, οπότε πεθαίνω αυτή τη στιγμή. Και είμαστε έτοιμες για να πάμε για τετραήμονο στο Αγκίστρι. Πάμε να αφήσουμε το επαναστατικό μας στίγμα στο Αγκίστρι, να ριζοσπαστικοποιήσουμε το πληθυσμό εκεί πέρα και να κρύψουμε ψηφοφόρους. Οπότε αυτή είναι η τακτική με την οποία πηγαίνουμε και να κάνουμε και λίγο γυμνισμό. Παρεπιπτόντως και επίσης να κρασάρουμε την Ανάσταση όταν ντυμένες τσουλέ και να κάνουμε φάση Μαρία Μαγδαληνή μέσα στην εκκλησία, τέτοια φάση. Ma chambre a la forme d'une cage. Le soleil passe son bras par la fenêtre. Les chasseurs à ma porte comme les petits soldats qui veulent me prendre. Je ne veux pas travailler, je ne veux pas déjeuner, je veux seulement oublier et puis je fume. Déjà j'ai connu le parfum de l'amour, 1 million de roses n'embaumerait pas autant. Γεια σας και πάλι, είναι η δεύτερη μέρα στο Αγκίστρι και το script μου απαιτεί ότι να πω αρχικά ότι είναι ένα νησί 1142 μόνιμων κατοίκων, άρα μια κομμόπολη ουσιαστικά, και το καλοκαίρι μαζεύει γύρω στους 5.000 τουρίστες, οπότε είναι πάρα πολύ ambitious από όσο φαίνεται για τα χαρακτηριστικά του, και από εκεί πέρα το νησί λέγεται και Κρυφάλαια, το οποίο σημαίνει στολισμένη κεφαλή. Επίσης, είμαστε εδώ για να προμοτάρουμε το Sex Work is Work και επειδή φέρνουμε τις εργασίες στο Αγκίστρι και σε κάθε άλλο νησί, μόνο για εσάς. Στο Αγκίστρι βρίσκεται ο τάφος του διάσημου αρματολού Μητρομάρα, βέβαια γνώστων λοιπόν στοιχείων, ο οποίος πέθανε το 1782, 15 Φεβρουαρίου, και ο οποίος ήταν πρωτεργάτης στα Ορλοφικά. Τα Ορλοφικά ήταν η αποτυχημένη επανάσταση των Ελλήνων ενάντια στην Οθωμανική Αυτοκρατορία του 1770. Το βασικό ρόλο τον παίξαν οι αδερφοί Ορλόφ, από εκεί βγαίνει και το όνομα. Όταν τους κατέπνιξαν οι Οθωμανοί, σκοτώσανε όλους τους συναγωνιστές του Μητρομάρα και πουλήσαν όλες τις γυναίκες σαν σκλάβες, εκτός από τη δικιά του, η οποία εξαγοράστηκε. Και το Αγκίστρι είναι και η γενέτειρα του Ιωάννη Αγκιστριώτη, που ήταν αγωνιστής της Επανάστασης του 1921 και πολέμησε σε διάφορες μάχες μέχρι το 1825. Επίσης, να μην ξεχνάμε ότι η κοινωνία αλλάζει με επαναστάσεις και αυτό μας διδάσκουν όλες οι επαναστάσεις. Οι πρώτοι κάτοικοι τέλος πάντων του νησιού ήταν Αρβανίτες και αργότερα με τον καιρό το συγκεκριμένο νησί έγινε άντρο γυμνιστών και χίπηδων, όπως μας είπανε. Συζητάγαμε προηγουμένως για το λιγότερο γνωστό όνομα του Αγκιστρίου που ήταν και Κρυφάλαια. Σύμφωνα με τον Θρύλο, το όνομα Αγκίστρι προερχόταν από τους ταξιδιώτες, οι οποίοι, πώς το λένε, όταν ερχόντουσαν στο Αγκίστρι, δύσκολα ξαναφεύγαν και ερχόντουσαν όλη τη ζωή. Και άρα αυτό σημαίνει ότι αγκιστρωνόντουσαν στο νησί. Οπότε έτσι ονομάστηκε και Αγκίστρι. Ο λόγος που μαγευόντουσαν από το Αγκίστρι ήταν η υπέροχη φύση, με τα δάση και τον υπέροχο πληθυσμό ζώων, πτηνών, ίσως και σκιούρων και τέτοια πράγματα. Αν ήταν το νησί καραντίνας για τη χολέρα ή για τη λέπρα, είναι πολύ πιθανό, γιατί αυτά τα νησιά που είναι μικρά και απομονωμένα έτσι τα χρησιμοποιούσαν και για μια περίοδο δεν είχε και μόνιμους κατοίκους και άρα γι' αυτό ήταν τέτοιο νησί.
Έστω που το λέω αυτό. Ξεκίνησε πριν από 4 χρόνια, ήταν τη μεγάλη κοινή. Με αφορμή το ότι κάποιοι ερχόντουσαν, ανάβανε φωτιές, έχει και εδώ λιμνάρια και τέτοια. Αυτά αρπάζουν πολύ εύκολα. Ανάβανε φωτιές, κάνουν μαλλιά. Το κυνηγήσανε ανελαίητα το κάνουν. Δήμαρχοι, πυροσβέστες, εισαγγελίες, σκυλιά. Εντάξει, σκυλιά δεν θέλω. Ξεφύλλα, ανάπτυξης, μόνο ανάπτυξη. Εγώ πήγα τις προάλλες και ρώταγα κάτω τον τυπά, του λέω θα μου δώσει ένα σκαφάκι. Έτσι για πλάκα τώρα. Έχεις ξαναοδηγήσει, του λέω όχι. Έχεις αυτοκίνητο, όχι. Του λέει δεν πειράζει, θα σου κάνω εγώ ένα μισάωρο να το δεις. Και πάρω. Χωρίς να πάρεις σκάφος κανονικό, χωρίς δίπλωμα, χωρίς τίποτα. Προσπαθούν να το αναβαθμίσουν. Καλά. Ανθρώπινο σώμα και γυμνή αλήθεια. Μια υπόθεση που ταλαντεύει την ηθική και την πολιτική ταυτόχρονα. Για να μιλήσουμε για τον δυτικό κόσμο συγκεκριμένα και το πόσο πουριτανιστικός είναι να είναι πάρα πολλές φορές, ο γυμνισμός, ο νουντισμός συμπεριλαμβάνεται σε μια μεγάλη κατηγορία που λέγεται νατουρισμός. Είναι ένας όρος ο οποίος κατοχυρώθηκε από έναν Βέλγο θεωρητικό. Αλλά οι πρώτες μας γυμνιστών εμφανίστηκαν τέλη 19ου και μέσα 20ου αιώνα, όπου και γράφτηκαν πάρα πολλά papers, τα οποία λέγανε για τα πλεονεκτήματα του γυμνισμού. Όρος κατοχυρώθηκε το 1878, αλλά οι πρώτες γυμνιστικές ομάδες εμφανίστηκαν τέλη 19ου με αρχές 20ου αιώνα. Παρ' όλα αυτά, ο γυμνισμός έχει υπάρξει με διάφορες μορφές και σε διάφορα πλαίσια και σε πάρα πολλούς άλλους πολιτισμούς πριν γίνει τόσο, ας πούμε, mainstream στο δυτικό κόσμο. Και αυτό μας λέει πάρα πολλά για το ποια είναι η φύση του ανθρώπου με το γυμνό, το πώς ταμπού είναι και δεν πρέπει να είναι και τι πραγματικά κρύβουμε όταν είμαστε γυμνά. Οπότε, εγώ έχω να πω και να δηλώσω ότι είναι ως τρανς άτομο και τρανς γυναίκα συγκεκριμένα. Είναι η πρώτη μου φορά που κάνω γυμνισμό και αν και είχα πάρα πολλούς δισταγμούς στο κομμάτι του bottom dysphoria με το γεννητικό όργανο και αν θα νιώθω πάρα πολλά με αυτό το κομμάτι, οφείλω να πω ότι είναι μια πάρα πολύ απελευθερωτική εμπειρία για μένα τουλάχιστον. Το γεγονός ότι ως τρανς γυναίκα νιώθω παρόλα αυτά ότι και ας είμαι εκτεθειμένη σε πάρα πολύ κόσμο, άσχετο κόσμο, νιώθω πάρα πολύ απελευθερωμένη, νιώθω ένα με το σώμα μου, νιώθω ότι είμαι μια γυναίκα με πέος και αυτό είναι πάρα πολύ ok. Και πιστεύω ότι αυτή η εμπειρία με έχει φέρει πιο κοντά με το σώμα μου και την ταυτότητά μου. Gender is a spectrum. Είναι πολλές μορφές από τα γενικά. Αυτό είναι το Ρίση και τον Παναγιώτη. Άλλη κλασική μορφή. Ιστορίες, κακοτόνια, πώς έρχονται. Επίσης έχει κόλλημα με σακεντέλικες. Κάναμε και παλιά πάρτι εδώ στη είχα πρωτοέρθει τώρα Απρίλη πάλι με ένα φίλο μου για κάπου. Και έρχεται ο Άγγελος, ξέρω εγώ, και κάθεται. Μας το δουλεύει στα χρόνια, ξέρω εγώ. Είμαστε και μικρά. Και μας έλεγε ιστορίες τώρα. Ιστορίες από την Ελβετία που είδανε κάτι πράκτορες και πήγαν να τον απαγάγουν. Εντυπωσιάστηκα, πολύ καλός άνθρωπος. Ωραία, μπορείτε να κατεβείτε ευθεία κάτω και να πάτε από πατησίδα. Εγώ θέλω να πάω. Ωραία, θα καθίσω εδώ τότε να περιμένω να τελειώσει τα επεισόδια. Δεν έχει επεισόδια. Δεν πειράζει. Για μένα δεν υπάρχουν επεισόδια, για εσάς υπάρχουν. Δεν περνάτε. Με σπρώχνεις. Θέλω να περάσω. Έχω δικαίωμα να περάσω από εδώ. Δεν είμαι κύριος, είμαι ο Γαϊδούρης. Η προστασία μου ελέγχεται από μένα. Είστε μπατσίνια. Όχι, εγώ θέλω να περάσω. Είμαι Έλληνας πολίτης, θέλω να περάσω να πάω στο σπιτάκι μου. Σας παρακαλώ πολύ, μην παίζετε με την νοημοσύνη μου. Εσείς παίζετε με τη δικιά μας, οπότε... Εσείς δεν έχετε νοημοσύνη.
Δεν σπρώχνω το ποδήλατο. Είναι το φανταστικό ποδήλατο. Η μαλακία είναι υγεία, ομορφαίνει ζωή. Σου κάνει μπράτσα, ωραία φάτσα, είναι τι τα Playmobil παίζαμε μήκιο. Θεϊκό. Ο πραγμάτων γενών, ο πνοής μου χορηγός άπνους φέρεται, ειδευόμενος χερσί του Ιωσήφ, ο Κύριος σου λάβα. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στο Αγκίστρι, στην εκκλησία των Αγίων Αναργύρων. Κάτι που χρειάζεται να ξέρουμε για τους Αγίους Αναργύρους είναι ότι ήταν γιατροί οι οποίοι γιατρεύαν ανθρώπους δωρεάν. Η θρησκεία είναι η καρδιά σε έναν άκαρδο κόσμο και εμείς το σήμερα διεκδικούμε πραγματικά δημόσια και δωρεάν υγεία. Για μέλος του... Γεια σας αγαπούλες. Γεια, κοτούλες. Καλά θα πάει αυτό. Εγώ θα περαστεί. Θα με τραβήξει. Τρέχαμε. Λοιπόν, περπατώντας στον δρόμο προς Απόλυσσο, μας συγκλώνησε ένα σπίτι το οποίο βρήκαμε, το οποίο πραγματικά είναι αρκετά κεντρικό. Είναι στολισμένο όλο με λούτρινα, παιχνιδάκια μικρά. Αυτός που ανοίγει το σπίτι μάλλον είναι συλλέκτης. Λοιπόν, λατρεύουμε γενικότερα
Λατρεύω τα νεαρά φυτά, τις νεαρές ελιές. Πριν λίγο συναντήσαμε μια νεαρή ελιά, οπότε την χαιρέτησα και της είπα «Γεια σου νεαρή ελιά». Η νεαρή ελιά κατά πάσα πιθανότητα είναι 25 χρονών όπως και εγώ και θα ζήσει άλλα 200 χρόνια. Αλλά νομίζω ότι αυτό ίσως να είμαι το πρώτο άτομο που τη χαιρέτησε και το τελευταίο καιρά αυτό σημαίνει ότι μπορεί να κρατήσει την μνήμη μου ζωντανή 200 χρόνια μετά το θάνατό μου. Και οπότε εδώ στον δρόμο που πηγαίνω για την Απόνησο, βρήκαμε αυτό το βράχο από εκεί, αν βλέπετε, που έχει ακριβώς στο κέντρο μια τεράστια σβάστικα που δείχνει τα σημαία των φασιστών στην περιοχή του Αγκιστρίου, το οποίο είναι και ανησυχητικό και ειδικά με την έξαρση των φασιστικών περιστατικών γενικότερα το τελευταίο καιρό. Και επίσης είχαμε δει και κάτι φασιστικά αυτοκόλλητα σε διάφορα σημάδια στον δρόμο, τα οποία τα καλύψαμε με δικά μας αντιφασιστικά αυτοκόλλητα. Ότι τι πρέπει να γίνει με το αντιφασιστικό κίνημα για να δείξουμε ότι ούτε στο Αγκίστριο ούτε πουθενά τσακίζουν τους φασίστες κάθε γειτονιά. Δεν θα χωράει καμία 200 φασίστες, τους χωράει σίγουρα. Και οπότε βρισκόμαστε εδώ και θέλω να πάμε εδώ στην Απόνησο, μπορούμε να κάνουμε μια ωραία στάση στη λίμνη. Και από πού ξεκινήσαμε, δείξτε λίγο. Ξεκινήσαμε από εδώ πάνω, Άγιος Ανάργυρος. Ήμασταν σκάλα φάση και ήρθαμε όλο αυτό το δρόμο το κόκκινο, το διευκρινίζω, με τα πόδια, 6 χιλιόμετρα. Για να φτάσουμε, είμαστε εδώ, λιμενάρια, και θέλουμε να φτάσουμε Απόνησο. Μπορούμε να κάνουμε και στη λίμνη, μπορούμε να πάρουμε μετά από τη Γέφυρα και να πάμε σε αυτό το μικρό νησάκι από εδώ. Και μετά θέλουμε να πάμε μια στάση στην Μάριζα, Παιδιά, και στο Σπύλιο σκηνόπαρκες μπορούμε να το δούμε. Wow. Κοντά. Νομίζω ότι... Και μετά θα ήθελα πάρα πολύ να φτιάξουμε Χαλκιάδα. Οπότε μπορούμε να κάνουμε όλο το δρόμο από εδώ. Ναι, αλλά εκεί υπάρχει ένα ολόκληρο κομμάτι που δεν έχει παραλίες. Ναι. Εντάξει, για πες. Λοιπόν, περνώντας από την παραδοσιακή ταβέρνα ο Τάσος, μας τράβηξε την προσοχή αυτά τα χαλιά που είδατε. Ρωτήσαμε τους ντόπιους τι είναι αυτά τα χαλιά και μας δείξαν τον οργαλείο στον οποίο τα έφτιαχνε η κυρία, μια πολύ γλυκύτατη κυρία με λευκά μαλλιά. Ήταν όλα χειροποίητα. Ποιο? Αυτό δέντρο. Δεν ξέρω καν τι δέντρο είναι, δεν είναι σύνθεση εδώ. Αχα, ωραία. Έχει εδώ πέρα κάποια. Α, ναι, έχει κι άλλα. Ναι. Λοιπόν, παιδιά, αυτό είναι αμυγδαλιά το δέντρο και μάλιστα έχει καρπούς που τρώγονται κιόλας. Δηλαδή, άμα το σπάσουμε αυτό το πράγμα, μπορούμε να φάμε το αμύγδαλο. Λοιπόν, και το κακό είναι ότι έχουμε ένα καλό αμύγδαλο πρακτικά. Ωχ, παιδιά. Είναι κουφιό. Είναι κούφιο αμύγδαλο. Δεν έχει τίποτα μέσα. Μπάμπουρες αυτό εδώ πέρα είναι και λίγο άχρηστοι οι μπάμπουρες και προσελκύονται από το μέλι των μελισσών. Οι μέλισσες τους κάνουν ομαδική επίθεση και τα εξοντώνουν. Γενικότερα είναι το αθώο πλάσμα των μελισσοειδών, όσο και τρομακτικό και μεγάλο και αν φαίνεται. Είπες είναι οι αγελάδες των μελισσοειδών. Κουρούνα λοιπόν. Δεν βλέπεις? Δεν βλέπω, τι είναι, τι βλέπουμε. Να το, αυτό που τρέχει. Α, ναι. Wow. Αυτό τι είναι, για πες. Περδικάκι είναι.
Όπου επίσης ο έμια πέρδικα σημαίνει κι άλλες πέρδικες, όχι απλά άλλη μία. Όντως, πολύ λεβέντικα. Λοιπόν, καταρχάς πες εσύ τι παρατήρησες. Λοιπόν, παιδιά, θα σας δείξει η Αφροδίτη πλάνα και φωτογραφίες από την Πέρδικα που μόλις είδαμε, η οποία την πλησιάσαμε αρκετά κοντά. Ήταν αρκετά μεγάλη σε μέγεθος και αυτό που παρατηρήσαμε είναι ότι έκανε παρέα καταρχάς με άλλες 5 κόκορες σηκώτες και υιοθετούσε τις συμπεριφορές τους, ενώ οι πέρδικες περπατάνε με έναν πολύ συγκεκριμένο τρόπο. Όπως λέμε, ξέρω εγώ, καλώς την πέρδικα, που περπατεί λεβέντικα, περπατούσε σαν κότα οι κόκορες και έμοιαζε σαν το σώμα του να ήταν σώμα πέρδικας και το κεφάλι να ήταν κεφάλι κόκορα. Πολύ ενδιαφέρον, θα το ανακαλύψουμε και άμα βρούμε κάτι θα σας πούμε. Είτε σάρκωση Αιγύπτιου θεού, σε αυτή τη χαμένη πλευρά του αγκιστρίου, είτε πες να είναι trans non-binary πουλί. Πολύ πιθανό. Μόλις κάναμε auto-stop και δούλεψε. Τυράκι μου θα πάω δύση-δύση, να ράξω μες στο βαριανό, στο πάνω που φωνήσει. Καλά με τι που πήγες εσύ κι από την ώρα που σε είδα έχω τελώς τρελαθεί. Δεν είναι του γούστου μου κοπέλιδάδες με χρηματσομένα πουρά. Παίζεις με όλους και με όλα ύπαρξη τα τους λες και θες να γίνει την τιμή σου κι αυτούς διαταγές. Έλα δεν μπορώ, έλα. Υπάρχει σοβαρό θέμα στο νησί όσον αφορά το ιατρείο μας. Έχουμε 2 αγροτικούς γιατρούς. Είμαι η μοναδική νοσηλεύτρια. Είμαστε on call 7 φορές τη εβδομάδα, 24 ώρες, 24 ώρες, 365 μέρες. Προχθές έγινε και το συμβάν, το ατύχημα με τα βεγγαλικά, δεν ξέρω αν το μάθατε. Όπου δεν φτάνουν 2 χέρια, σαφώς και δεν φτάνουν. Και εκεί καταλαβαίνουμε το σοβαρό μεγάλο πρόβλημα, αλλά πάνω στο πικ όλοι λένε ναι και μετά ξεχνιέται και ξαναμένουμε μόνοι μας. Το παιδάκι είναι καλά, έχει κάποιες απώλειες, υπάρχουν κάποια προβληματάκια. Θα χρειαστεί αποκατάσταση μεγάλου χρόνου της διάρκειας. Και τώρα αυτό προσπαθούμε να φτιάξουμε ένα project με τον γιατρό, να το προωθήσουμε στα σχολεία.
σχετικά με αυτό το θέμα, μήπως και του χρόνου κάπως να μειωθεί έστω αυτό, γιατί ήταν πολλά παιδάκια εκεί, σοκαριστήκαν. Γενικώς εγώ εδώ πέρα προσπαθώ να κάνω δράσεις. Την άλλη εβδομάδα έχουμε για σεξουαλικώς μεταδεδομένα νοσήματα στο σχολείο, για προφύλαξη, για αλκοόλ, για εξάρσεις, αιμοδοσία θα κάνουμε, καρδιολογικό check-up, παιδίατρο. Προσπαθούμε να κάνουμε δράσεις εδώ και να παρακινήσουμε και τους νέους, γιατί είναι ο ένας που θα κάνει τον έναν και ο άλλος που θα κάνει τον άλλον. Φτάνει να ξεκινήσουμε από τον εαυτό μας. Οπότε εγώ έχω ξεκινήσει και προσπαθώ να παρασύρω κι άλλους. Και προσπαθούμε να κάνουμε το νησί μας λίγο πιο ιδιωτικό. Τόσους πολλούς κόσμος τα τελευταία χρόνια που δεν υπάρχουν παροχές, δεν αντέχει το νησί, κατά εμέ δηλαδή. Και είναι άσχημο να έρχεσαι και να φύγεις δυσαρεστημένος. Δηλαδή καλύτερα να έρθουν 10 παρά 30 και να φύγουν. Αυτή είναι η δική μου γνώμη. Κατερίνα λέγομαι, Κατερίνα Τζάνου. Πριν από 40 χρόνια που ήρθα εγώ εδώ, δεν υπήρχαν δρόμοι σε αυτή την περιοχή, σκληρή. Υπήρχε μονοπάτι με γάιδαρο χτίσμα. Αυτός λοιπόν, εδώ είχε γίνει ένα συνέδριο γυμνιστών. Ήρθαν εδώ, κόψαν τη γυμνή την τούρτα τους και μετά πήγανε κάτω στην παραλία. Εκεί όμως ήρθε το λιμενικό, γιατί κάνανε καταγγελία οι δόκοι. Τον είχαν πιάσει το Σουηδό το πρέσβη, τον είχαν κηρύξει με ένα σεντόνι και τους πήγαν αυτόχρονο. Ερχόταν λένε ότι υπήρχε ένα μέρος που κρυβόντουσαν στην Αίγινα και ερχόταν εδώ για ξεκάρφωμα. Η Ρακατίνα μετά υπήρχε, η οποία είχε την ταβέρνα Παρνασσό στο Μετόχι, η κόρη της και ο άντρας της, και έφερνε τα πρόβατα ξυπόλυτη από το Μετόχι μέχρι περίπου πάνω από τη Σκληρή, πάνω από τη Χαλκιάδα, και είχε πλάκα μεγάλη. Νερό παίρνουν από την Αίγινα. Από την Αίγινα, ναι, μας είπαν αυτό. Καραβάκι. Και ότι έρχεται με καραβάκι κάθε τόσο. Αλλά κάνουν τώρα και παίρνουν θάλασσα και νερό και το ανακατεύουν και κάνουν νερό. Τώρα, αν πίνετε δεν ξέρω. Νομίζω ότι πρέπει να αρχίσουμε να κατηφορίζουμε, γιατί έχουμε 20 λεπτά και πρέπει να πάρουμε και τα... Θα βγείτε σήμερα. Ναι, τώρα με το πλοίο τον παρατέταρτο. Εδώ τα ανάπηρα τα τρανς, οι σερβιτόρες που δουλεύουν για να φας. Εδώ παιδιά Είμαστε πάλι από όπου ξεκινήσαμε, το λιμάνι του Πειραιά, μόλις βγήκαμε από το Ποσειδώνα, πλοίο. Και οφείλουμε να πούμε ότι το Αγκίστη ήταν μια ξέχαστη εμπειρία, γεμάτη με νέες γνώσεις, νέες εμπειρίες και νέες γνωριμίες. Οπότε γι' αυτό σας προτείνουμε τις επόμενες διακοπές σας να δείτε το Αγκίστη ως νέες επιλογές, ότι πραγματικά είναι μια μαγεία από μόνο. Οπότε αυτό. Τα λέμε στις επαναστάσεις, όχι εσείς. Χώρα που μεγάλωσες λαμόγια, χώρια θα μας βρουν πάλι τα χρόνια. Είμαστε πουτάνες και πρεζόνια, μέσα στον παγετώνα, μέσα στη μαύρη σκοτεινή σας πόλη. Εμείς φτιάχνουμε κρυψώνα. Κρυφτείτε, γιατί είμαστε κύματα και ίσως να πνιγείτε. Ερχόμαστε με φόρο τώρα, παίρνω σπάνω τα μπαλκόνια. Άνεμος που ξεσηκώνει και τους δείκτες από τα ρολόγια. Πόλεμο χαρά γαλόνια, στην κατά κάνουν τα ψώνια και του έθνους είμαστε οι πρόδοτες.